Γεια σας παιδιά, είναι το Gamer εδώ πέρα. Και αυτό που βλέπετε είναι το Minecraft Geeks Cover Part 2. Ο προηγούμενος κόσμος για επειδή δεν είχα κάνει τίποτα. Τέλος πάντων και σήμερα ξαναξεκινάμε από την αρχή. Ισχύει το Minecraft, το ξέρετε όλοι. Λοιπόν, ας αρχίσουμε, χάνουμε χρόνο. Άντε, χάνουμε χρόνο, άντε. Να μιας και που λέω. Ας ξεκόψουμε ξυλό, τα συνηθισμένα. Ωραία, κόβουμε όσοι έτσι σπιστοποιούν μου στην τέλος πάντων. Να ξέρετε ότι το επόμενο επεισόδιο δεν θα το σημειώσω, θα παίξω online μαζί με άλλους παίκτες. Φυσικά θα το ξέρετε το online τι είναι, δεν θα το εξηγήσω. Και επίσης, θα παίξω ένα πιστεύω που υπάρχουν Lifebot που είναι ότι είναι διάσημος στο Minecraft για tablets και τα διάφορα, στο Hypixel και διάφορα τέτοια, ξέρετε. Αλλά επίσης έκανα έτοιμα να μπω σε ένα κόσμο που λέγεται Squidland. Είναι διάφοροι εκεί πέρα που είναι YouTubers και είναι σαν να ζουν με λίγα λόγια. Και έκανα έτοιμα να μπω και με δέχτηκαν. Και λένε σε ένα θα αρχίσουν τη Season 3 και θα είναι το νέο μέλος, οπότε χαρήκα πάρα πολύ. Οκ, Crafting Table. Πώς το κάνω αυτό το είναι το ιερό, το προσκύνησο, μισό λεπτό. Το άλλο Crafting Table, ωραία, πάμε. Για το αρχικό μας είναι να φτιάξουμε μια ξεναγού και να σπαθούμε να πεθάνουμε. Άντε και ένα chest. Άντε και μια πότα. Θα φτιάξουμε όλα, ξέρετε. Ωραία, πάμε να σκάβουμε μονοθεία. Α, και επίσης, άλλοι που μου λένε κάποια πράγματα. Να ξέρετε, δεν έχω αρχίσει ακόμα καλά το YouTube, ήταν σε αυτή τη φάση. Ωραία. Τώρα θα αρχίσω σιγά σιγά το YouTube, τελειώνω το intro και διάφορα τέτοια. Ωραία, πάμε να το σπηλιά. Το πάω, όπα, το κάθε μητέρι και κάθε μητέρι. Ωραία. Και πας. Ωραία, πάμε στη mining. Έλα. Ωραία. Έτσι αυτό το βίντεο είναι λίγο βαρετό σήμερα. Δεν έχει και φάση και ξέρετε. Δεν θα είναι μόνο σε βάλω αυτό το κανάλι Minecraft. Θα υπάρχουν και άλλα παιχνίδια. Γράψτε μου στα σχόλια αν θέλετε να παίξω κάτι τρομακτικό ή κάτι, δεν ξέρω. Πείτε μου εσείς, ένα ωραίο παιχνίδι, κάτι που να σας αρέσει και να το παίξω στο tablet, skin και πληρωτές, δεν με νοιάζει. Έχω skin και πληρωτές, δεν με νοιάζει, τέλος πάντων, θα μου το πείτε. Θα πω και online όπως είπαμε, δεν θα είναι μόνο γιατί θα είναι λίγο βαρετό, ξέρετε. Πες το επόμενο part να παίξω online, Skywars και διάφορα. Αλλά από ό,τι θα παίξω θα είναι ο Hypixel, να ξέρετε όλοι. Πες να έχουμε το record στο Hypixel, δεν πειράζει, παρόλο που θα κάνω. Ωραία, κόψαμε και την πέτρα, δεν το κατάλαβα τι κόψαμε. Ωραία, σπαθί, μια καλύτερη αξίνα, ένα τσεκούρι, ένα φούρνο. Ένα ακόμα crafting table να μην χαθούμε. Ωραία, και αυτή θα είναι προς τη βάση μας. Ωραία, crafting. Μπράβο βλάκα, πεις crafting table το pickaxe. Ούτε ένας νουμπάς δεν το λέει. Μπράβο. Και να μου πείτε τι είδος βίντεο θέλετε να κάνω και διάφορα τέτοια. Σας παρακαλώ να μην λέτε άσχημα σχόλια γιατί ακόμα προσπαθούν, είναι ακόμα η αρχή και ξέρετε. Και επίσης το πρόβλημα με τη φωνή μου που κάνει το βουμπάζει γρήγορη, δεν ξέρω τι είναι αυτό. Τέλος πάντων, αν υπάρχει πάλι αυτό το πρόβλημα μου το γράψετε κάτω στα σχόλια, Αγγέλη υπάρχει πρόβλημα, ξέρετε. Τέλος πάντων, θα το βίντεο λίγο μικρό επειδή είναι αρχή. Όπα, γιατί κόβω το φούρνο πάνω μου, τέλος πάντων. Δεν θα σου πω τον μπάζει να ξέρω. Δεν τρώω τον μπάζει να ξέρει. Δεν είναι πρόβλημα με την τεχνική. Αχ, ωραία. Ωραία, να μετακομίσω πάνω και πανεχόμαστε. Ωραία, επιστρέψαμε. Ωραία. Το έχω λάδι εδώ, μια χαρά. Αλλά το chest, παιδιά, θα τρελαθείτε. Δεν ξέρετε τι βρήκα, θέλετε να μάθετε. Θα τρελαθείτε. Τίποτα. Θα στο λάρα. Νομίζω, δεν ξέρω. Κάποια έξυπνη θα είχαν προβλέψει. Βαρεμά. Αλλά δεν γίνεται να συνεχίσω μόνος μου το Minecraft, θέλω online, δεν γίνεται, δεν. Και επίσης να ξέρετε, ο βράκος εδώ πέρα δεν έχει βγει. Εκτός μου λάγγυλο. Άντε, γιατί πεις το Minecraft ότι βγήκαν ο βράκος. Γιατί λέγαμε μέσα στο μήνα θα βγει και νέα σεζόν και θα βάλουν το αόν, κάτι τέτοιο λένε. Εμείς θα περιμένουμε και δεν πειράζει. Και επίσης άρχισα να κάνω βίντεο, παιδιά, έφτιαχνα το intro
και διάφορα τέτοια. Και επίσης το για μένα είναι λίγο δύσκολο να το φτιάξει. Γιατί τα animation programs είναι λίγο δύσκολο. Άλλοι που τα φτιάχνουν με την δεν ξέρω πώς το κάνουν. Το μάτι δεν το κάνουν. Ωραία. Έσκαψα Bright. Μπράβο, Άντελε, που είναι πολύ χρήσιμο. Τέλος πάντων, μόνο μας έρθει κάτι από πίσω. Επίσης έχουμε στερβάτη, δηλαδή πρόβατα. Άντε τα βρούμε τώρα. Νομίζω είχα δει ένα στην αρχή. Θα το σκόψω όλα, θα σκόψω όλα χασπισμένο. Δεν πειράζει. Επίσης να ξέρετε, το Nether υπάρχει, τα Blaze υπάρχουν, όλα τα μάτια υπάρχουν εκτός από το δράκο. Δεν υπάρχουν και τα πίστος, τα κύρια πράγματα με τα redstone. Θα βγουν κάποτε, έτσι λένε. Εγώ ξέρω τι λένε, αλλά διαφωνώ. Τότε τι βρήκαμε, πέτρα. Επίσης το μάνα πήρα όλα ή ακόμα, είναι εδώ, καλύτερα. Ωραία, πάμε πάλι mine. Φάνει λίγο το βίντεο, αλλά μην κάνει dislike για αυτό το πράγμα, σας παρακαλώ. Απλώς είναι η αρχή ακόμα. Μόλις σοβαρευτούν και τα πράγματα. Ναι, φαίνεται μια χαρά. Μείνετε και το κανάλι, θα πάει μια χαρά. Θα βγουν και άλλα games. Θα μου πει και games να παίζω, horror και ένα τέτοιο. Επίσης, αν μου πείτε για Five Nights at Freddy's, να ξέρετε, το έχω τερματίσει και έχω και μια φώτο που ήμουν στη 5η νύχτα. Το 1, το 2, το 3, το 4, το 2 με 1000 ζώγια έχω πάει στη 4η νύχτα. Ναι, και διάφορα τέτοια. Τέλος πάντων, μόλις μπούμε σε αυτό το server Squid Run, μόλις θα δημιουργηθεί season 3, θα είμαστε μια χαρά, δεν θα δώσουμε μόνο εκεί, δεν είμαστε να δώσουμε μόνο σε online, εντάξει, θα δώσουμε μόνο Minecraft. Θα μου πείτε και άλλα παιχνίδια από tablet, κινητό, τι να παίζω και διάφορα, ξέρετε. Αλλά παιδιά, κάποιο λόγο, όταν ανεβάζω βίντεο, κάνει το mobile and zoom. Και από ό,τι κατάλαβα το δείξει στο YouTube. Τα βίντεο μου φαίνονται στη μισή οθόνη. Είναι λίγο σπαστικό, δεν ξέρω πώς να κάνω zoom. Δεν έχει μάλλον καλυφθεί, είναι μικρή οθόνη, μου καταλαβαίνω. Τέλος πάντων. Αλλά πριν ήταν μικρή οθόνη, γιατί μόνο την οθόνη κάνει εικόνη το mobile. Σωστά, ήταν λάθος. Λίγο βαρετά. Ναι, νομίζω. Ναι. Και επίσης αυτό το skin που να ξέρετε δεν είναι copyright. Δεν είναι copyright. Αυτό ο Tony το Rock το έχει κλέψει. Δεν ήταν δικό του skin, δεν ήταν το δικό του, δεν ήταν το κανονικό. Υπάρχει στα ένα texture pack και υπάρχει στα famous guy και μου βγάλε αυτά. Δεν λέγεται Tony, να ξέρετε λέγεται famous guy. Μπράβο. Ωραία. Όπα, νυχτώνει ιδέα. Κατεβαίνω ήλιος, θα μας πάρουν τα ζόμπι, θα μας κοιτάξουν Reaper, θα μας κοιτάξουν Enderman, θα μας κοιτάξουν Order, ένα skin και τέλος πάντων. Έλα, σπάσε, να σε σπάσω, λίγο κρύο, αλλά τέλος πάντων, καλό τέλος. Ανεβαίνουμε εδώ πάνω, ανεβαίνουμε, ωραία, στις δέντρο φάμε τα αρχικά, είμαι στην μπάλα. Θα σπάσω αυτό, μην μας φάνε άρχες, ωραία. Θα φτιάξω λίγο τη βάση με dirt. Νιώθω σε μπας τώρα με dirt. Τι να κάνω. Πατάω σήμερα, πατάμε σε να πέσουμε, ωραία. Ωραία. Και ωραία. Και ωραία. Πλάκα μου κάνεις τώρα. Το dirt δεν το χρειάζομαι σχεδόν ποτέ. Μόνο τώρα το χρειάστηκα. Δεν το πιστεύω. Εντάξει, για τις φάμες το χρειάζομαι. Εντάξει. Δεν είναι και πολύ χρήσιμο. Κρεβάτι μας λείπει, να βλάκα. Πώς θα περάσουμε τη νύχτα τώρα. Κανείς δεν ξέρει, κανείς δεν ξέρει. Λοιπόν, με το ηλιοβασίλεμα να φεύγει, ο ήλιος να φεύγει δηλαδή. Θα σας αποχαιρετήσω. Και θα ήθελα να σας πω, θα σας δώσω στο επόμενο βίντεο του Minecraft Pocket Edition. Γι' αυτό τα λέμε την άλλη φορά. Γεια σας, like, subscribe, follow, Twitter, Instagram. Έχω Instagram με Angel Κρικά το Ιωάννα με το Minecraft. Και θα τα πούμε την επόμενη φορά. Αντίο παιδιά, τα λέμε!